Όπως κάθε άλλος Γάλλος σοσιαλιστής το 1876, έτσι και η Μονιέ ήταν απελπισμένη για αγάπη. Στα 25 της χρόνια ήταν ακόμα άγαμη και απελπισμένη να συνεχίσει τη ζωή της έξω από το σπίτι της μητέρας της. Παρόλα αυτά βρήκε την αγάπη στα μάτια ενός μεγαλύτερου της δικηγόρου, αλλά η μητέρα της δεν ενέκρινε τη σχέση. Η καρδιά της Μονιέ ήταν έτοιμη να παντρευτεί αυτόν τον άντρα ανεξάρτητα από τις επιθυμίες της μητέρας της. Αυτό ήταν όμως και το λάθος της, καθώς ακολούθησε ένα φαύλο επιχείρημα. Η μητέρα της Blanche Μονιέ απαγόρευσε στην Blanche να δει αυτόν τον άντρα και μάλιστα έφτασε να την παρακαλέσει να διακόψει τη σχέση. Αλλά η Blanche αρνήθηκε. Από εκεί η μητέρα της ήξερε ότι η Μονιέ δεν θα σταματούσε ποτέ τα συναισθήματά της μόνη της για αυτόν τον άντρα. Έτσι κλείδωσε την κόρη της στην μικροσκοπική σοφίτα του σπιτιού με φράγματα παραθυρόφυλλων που εμπόδισαν το φως στο δωμάτιο. Εάν η Μονιέ ήθελε ελευθερία, θα έπρεπε να διακόψει τον έρωτά της και κάθε επαφή με αυτόν τον αμήλικτο δικηγόρο που η μητέρα της είχε απορρίψει. Αλλά η Μονιέ ήταν ερωτευμένη και ακόμα και αν αυτό σήμαινε να μην ξαναδεί την αγάπη της, τότε δεν θα το έκανε. Η Μονιέ έμεινε στο δωμάτιο τρώγοντας δείπνο που της έδινε η μητέρα της και κοιμόταν σε ένα κρεβάτι από σανό, αριστερά στον επάνω όροφο. Καθώς η Μονιέ ήταν εχμάλωτη σε αυτή την μικροσκοπική σοφίτα, πραγματικά δεν είχε ξαναδεί τον αγαπημένο της καθώς πέθανε το 1885. Αλλά η Μονιέ ήταν εξίσου σημαντική στην υψηλή κοινωνία με την μητέρα της και τον αδερφό της. Πώς δικαιολογούσαν τη ξαφνική εξαφάνισή της όμως? Με τον ψεύτικο θάνατό της φυσικά. Στο κοινό, η Blanche Μονιέ ήταν μια νεκρή γυναίκα την οποία η μητέρα και ο αδερφός της θα θρηνούσαν σε κάθε ευκαιρία να πουλήσουν την ιστορία τους. Φυσικά, κανείς δεν αμφισβήτησε το θάνατό της, καθώς μια νεαρή γυναίκα που πέθανε απροσδόκητα δεν προκαλούσε ανησυχία. Ο αδερφός της χειραγωγείται επίσης από την μητέρα τους, καθώς και στα 50 του ήταν ακόμη στο σπίτι. Ποτέ δεν παντρεύτηκε και έμεινε στο σπίτι με την μητέρα τους, χωρίς να αμφισβητεί την κατάσταση με την Blanche. Το 1901 η γαλλική αστυνομία έλαβε ένα σημείωμα γεμάτο κακογραφίες ισχυριζόμενο ότι υπήρχε κάτι περίεργο στο σπίτι των Μονιέ. Το σημείωμα ισχυρίστηκε ακόμη ότι ακουγόταν κάτι σαν κραυγές από ένα κλειστό παράθυρο. Ενώ η αστυνομία γνώριζε ότι η Blanche Μονιέ ήταν νεκρή, εξακολουθούσαν τις έρευνες για να εξακριβώσουν ότι οι ισχυρισμοί ήταν ψευδείς. Αλλά όταν εμφανίστηκαν στο σπίτι, η κυρία Μονιέ αρχικά δεν ήταν πρόθυμη να τους δεχτεί στο εσωτερικό. Εκεί βρήκαν την 50χρονη Μονιέ να μοιάζει με σκελετό, μυρίζοντας τα αποβλητά της. Δεν υπάρχει σωστή δικαιοσύνη. Αφού η Μονιέ νοσηλεύτηκε στο νοσοκομείο, ήταν ευγνώμων για τη θεραπεία των νοσηλευτών που της έδωσαν ένα μπάνιο και ένα κατάλληλο γεύμα. Όταν ανακρίθηκε από την αστυνομία, η κυρία Μονιέ ισχυρίστηκε ότι η Blanche τα έφερε όλα αυτά πάνω της ως γυναίκα με βίαιες τάσεις και ψυχικά άρρωστη από τα νεότερα της χρόνια. Ο αδερφός της συμφώνησε επίσης ότι η Blanche το έκανε αυτό στον εαυτό της, ισχυριζόμενος ότι θα μπορούσε να είχε φύγει ανά πάσα στιγμή και ωστόσο επέλεξε να μην ξεφύγει από το δωμάτιο βασανιστήριων που η μητέρα της την κλείδωσε. Όταν ήρθε η ώρα να αντιμετωπίσει το δικαστήριο, δόθηκε στη μητέρα της μεγαλύτερη ποινή από τον αδερφό της, αλλά η μητέρα της πέθανε 15 μέρες μετά από την ποινή της.
Ο αδερφός, ως δικηγόρος, ξεπέρασε την ποινή του για μια χρονιά λίγο μετά την Ένσταση. Ωστόσο, η Μπλάντζ μελετήθηκε στη ζωή της και θεωρώντας ότι ήταν μια 50χρονη γυναίκα που δεν είχε να καταλήξει πουθενά, εισήχθη σε ψυχιατρείο, όπου έζησε για το υπόλοιπο της ζωής της. Δεν δόθηκε δικαιοσύνη στην Μπλάντζ, καθώς έχασε πάνω από το μισό της ζωής της χάρη στην μητέρα της.